Μπορείς λίγο να φανταστείς πόσο απογοητευτικό είναι να πηγαίνεις στο γυμναστήριο 3,5 μήνες τακτικά, τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα, να κάνεις μια προσπάθεια και να βλέπεις ότι πηγαίνεις προς το χειρότερο. Συγκεκριμένα το άτομο αυτό έκανε μέτρηση σωματικού λίπους την προηγούμενη φορά, ήταν πιο χαμηλά από την τελευταία μέτρηση και η μέτρηση μυϊκής μάζας ήταν πιο ψηλά από την τελευταία μέτρηση. Τι έγινε εδώ σε αυτή την περίπτωση? Χάσαμε εμείς και αυξήσαμε το λίπος. Προφανώς δεν είναι το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και ποιο ήταν το λάθος? Το άτομο αυτό το έδωσε κάποιες οδηγίες, δεν το επιτηρούσε το άτομο αυτό συστηματικά, δεν είναι πελάτησα. Απλώς μου ζήτησε ένα πρόγραμμα, μια καθοδήγηση και του έδωσα. Ωστόσο, στην διάρκεια όλη αυτή κάναμε συζητήσεις και μου έλεγε ότι κάνει πιο πολλά σετ, πιο πολλές επαναλήψεις, δεν κάνει καθόλου διαλύματα, μου έλεγε βαριέμαι να κάνω διάλειμμα, να κάθομαι να περιμένω, για ποιο λόγο. Και έλεγα, οκ, εγώ σου έδωσα κάποιες οδηγίες, σου λέω ποιο είναι το σωστό, τι θα σε βοηθήσει να εξελιχθείς, εσύ κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Και ειδού τα αποτελέσματα. Χάσαμε μυϊκή μάζα και βάλαμε λίπος. Παράλληλα, ενώ είχαμε πει για κάποια συγκεκριμένα γεύματα, δεν τα έκανε και αυτά, παρέλειπε το βραδινό γεύμα, δεν έτρωγε αρκετή ποσότητα σε διάφορα θρεπτικά στοιχεία που χρειαζόταν και έγινε αυτό που έγινε. Οπότε λοιπόν θέλω λίγο να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι μερικές φορές να ακούτε κάποιες οδηγίες και να ακολουθείτε αυτά που σας λένε οι προπονητές σας. Μην κάνετε ό,τι θεωρείτε σωστό ή ό,τι έχετε δει στο διαδίκτυο να κάνουν κάποιοι άλλοι, για να μην καταλήξετε σε υπερπροπόνηση ή να μην τραυματιστείτε κτλ. Είμαστε τυχεροί βασικά που δεν έχει τραυματιστεί το άτομο αυτό από την υπερπροπόνηση και το λιγότερο που μπορούσε να πάθει ήταν να χάσει λίγη μυϊκή μάζα και να βάλει λίγο λίπος.